τον βασιλιά της Κερατίνης, Ιωάννη Αγγελόπουλο, συνάντησε στο κομμωτήριό του στην Κηφισιά ο Σωτήρης Καραμίντζας. Το θέμα μας είναι πώς πρέπει να λουζόμαστε και να ενυδατώνουμε σωστά τα μαλλιά μας κατά την περίοδο του καλοκαιριού. Σήμερα θα σας δείξουμε το σωστό λούσιμο πώς γίνεται. Πρώτα βρέχουμε το μαλλί, μετά βάζουμε ένα σαμπουάν, προτιμάμε με κερατίνη τους καλοκαιρινούς μήνες γιατί έχει και προστασία, ηλιακή προστασία. Το βάζουμε πρώτα στο τριχωτό, κοντά στο κρανίο και τρίβουμε με τα μήλα το δαχτύλο μας. Κάνουμε κυκλικό μασάζ χωρίς να τρίβουμε πάρα πολύ για να μην μπερδεύονται οι ρίζες. Όταν τελειώσουμε κοντά στο τριχωτό, περνάμε τον αφρό στις άκρες. Χωρίς να τρίβουμε, λες και κάνουμε μπουγάδα. Κάνουμε ένα απλό πέρασμα, όχι αντίθετα με τη φορά που είναι τα λέπια της τρίχας, ώστε να φύγει πολύ σκόνη, λίγο τρίβουμε, τα σφουγγίζουμε και τα αφήνουμε. Ξεβγάζουμε πάρα πολύ καλά το σαμπουάν τώρα, ώστε να προετοιμάσουμε τα μαλλιά για να κάνουμε το conditioning. Βάζουμε το conditioner πρώτα στις άκρες, μήκη άκρες, και μετά περνάμε προς τη ρίζα, αλλά δεν ακουμπάμε με τίποτα τη ρίζα, γιατί θα μας λαδώσουν τα μαλλιά γρήγορα και δεν μας μείνει το χτένισμα. Εφόσον νιώθουμε με τα δάχτυλά μας ότι το μαλλί έχει ξεμπερδευτεί και τα περνάμε ανάμεσά τους, ξεκινάμε και το ξεβγάζουμε. Τώρα που ξεβγάλαμε το conditioner, θα σφουγγίσουμε τα μαλλιά με μια πετσέτα και θα τα στύψουμε δυνατά, δεν θα τα τρίψουμε πάλι, γιατί όταν τρίβουμε το μαλλί με την πετσέτα για να στεγνώσει, δημιουργούμε ψαλίδα στο μαλλί. Και στο τρίτο βήμα το καλύτερο, ενώ έχουμε ξεπερδέψει το μαλλί, θα προσθέσουμε λίγο μάσχα, όπου θα την αφήσουμε πάνω, γιατί έτσι θα αποφύγει η κυρία να φριζάρει το μαλλί της, δεν θα έχουμε φριζάρισμα και θα προστατεύεται από τον ήλιο και τη θάλασσα. Αυτά και πολλά άλλα tips για τα μαλλιά σας θα μπορέσετε να βρείτε στο aggelopoulos.gr, καθώς και πολλά προϊόντα, και να συμβουλευτείτε για την ομορφιά και την πρόοδο.